Βρισκόμαστε στην περιοχή του συνοικισμού, στην οδό Ελαλαμέιν, όπου βρίσκονται σε εξέλιξη οι εργασίες για την ανάδειξη του Αδριάνιου Υδραγωγείου. Πρόκειται για ένα εξαιρετικά φιλόδοξο και πολύπλοκο έργο, το οποίο χρηματοδοτείται από την Ευρωπαϊκή Επιτροπή και το Πράσινο Ταμείο στα πλαίσια των αστικών καινοτόμων δράσεων. Περιλαμβάνει, εκτός των άλλων, αναπλάσεις 21.400 τετραγωνικών μέτρων σε 4 περιοχές της πόλης μας. Περιλαμβάνει 15.000 φυτεύσεις, τη δημιουργία ψηφιακού αρχείου της ιστορίας της πόλης. Θα αναδειχθεί το ίδιο το μνημείο, ενώ θα αναπλαστούν και οι αυλές των σχολείων που συμμετέχουν στο πρόγραμμα. Και επίσης προβλέπει τη δημιουργία ενός δικτύου μη πόσιμου νερού 4.000 μέτρων, με το οποίο θα υδροδοτούνται οι κήποι αλλά και οι δημόσιοι κοινόχρηστοι χώροι του Δήμου. Είμαστε εξαιρετικά περήφανοι για αυτό το έργο, με το οποίο φιλοδοξούμε να αλλάξουμε τη μορφή του κέντρου της πόλης.